Σιγά μέσα μπήκες. Κατευθυνόμαστε προς την πόλη της Χάγης. Προς το σταθμό κατευθυνόμαστε. Προς το σταθμό για αρχή. Ποιος θα βγάλει Το κλασικό που πάνε στα θέατρα μεγάλη πίτσα. Ο καντιλανάπτης εδώ πέρα. Με τι ασχολείσαι? Το αγαπημένο μου χόμπι είναι να κράζω το τζιμ. Εδώ πως γίνεται τέτοια μεταμόρφωση. Φαινόμαστε, μην μείνω τη μάπα μου εδώ ρε μαλάκα. Δεν φαίνεσαι ρε. Να φαινόμαστε όλοι. Κι εγώ να φαίνομαι. Μεμονωμένα είναι. Ένα παραλία ρε μαλάκα. Παραλία. Πάμε για jump bungee. Ναι ρε. Ξέρετε χωρίς να μου πεις ποιο είναι τι, παραλία. Γράμματα, κορώνα. Ξέρω ποιο είναι ποιο. Πού είναι? Α, δεν ξέρω. Παραλία γράμματα. Παραλία γράμματα. Ναι. Παραλία. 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 Ποιος είναι τώρα για μουσική? Θα δείξετε βίντεο Μαλάκα κάτσαμε Ναι, 4 ρε. στο bungee jumping. Βρισκόμαστε στη Χάγη, στην τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Ολλανδίας. Ναι, δεν νομίζω να είναι. Και? Δεν ξέρω. Αντωνάκη. Έλα. Πες κάτι. Είναι από το Φέλιξ του Μιχαλάκη, να το. Ναι. Άρα είχαμε πάει κάτι βόλτες με αυτό το Φέλιξ. Εδώ είναι το κλασικό. Το δικαστήριο της Χάγης. Αυτό εδώ. Δεν με πειράζει, τα χρειότητα να μην. Τι έχει μέσα, αδερφέ? Πάμε τι έχει μέσα. Ενώ σκέφτομαι τα ψάρια. Δεν φοβάμαι κάτι άλλο. Γιατί είσαι ρατσίστρια, δηλαδή τυχαίνει και πέρα τα ψάρια τα δικά μου, τα ψάρια τα δικά μου. Αυτή είναι άλλη Επειδή εδώ θάλασσα. έχουν ένα πτερίγιο πάνω και δόντια πολλά. Έλα ρε το όλο τώρα, αν μου λες έτσι, δεν θα το απολαύσω. Καλό. Τι θες? Καλό ήτανε. Δεν ξέρω. Καλό. Τι θες? Καλό ήτανε. Δεν ξέρω. Κόρνας. Να το σε κλόν. Για πες Λελό, έτοιμοι. Εδώ δες. Έτοιμοι, έκαλε έτοιμοι. Πού είναι αυτός με τη ρετσίνα κοιλιά? Δεν υπάρχει, μαλάκα δεν του το κομμάτι. Δεν υπάρχει αντιπροσωπευτικός δικός μου, έτσι. Και εμείς έτσι, surfers. I would like to ask for the lesson that we do. Ολόκληρο, το βλέπεις και μουσικά και τα κάνεις. Όλο δικό μας. Η Ελένη αυτό το ψάρι του συναντήσει μάλλον στο πάτο της θάλασσας. Ναι, μαλάκα το Ακούμπα το να τσεκάρεις τις φοβίες. Το Ζέμπλα. Το σέντο μαλάκι. Παπά. Θα επιδείξουμε δηλαδή διάδα. Από τον έναν. 2, 3, 3,5. Θα επιδείξουμε μόνο οι δυο. Τα ονόματα είναι αυτά. Πες τα. Τα νούμερα είναι αυτά, πες τα. Jumping το 3 Εσύ. και το 4. Κι εγώ. Συγγνώμη, παιδιά. Μη ζητάς συγγνώμη. Μη ζητάς. Έλα ρε μαλάκα. Πάρε με μαζί σου. Ζέμπλα. Στα Σίγιον Skydive μέσα σε ένα χρόνο. Έχουμε 364 μέρες από σήμερα. Είναι 7 Δεκέμβρη. 6 μέχρι τις άλλες. Πληρώνει το όλης. Κλείσε γρήγορα. Τώρα. 23η μέρα.
Τρελέ. Ρε φίλε, ένας θα κοιμόταν έξω. Τι έγινε? Μια δύσκολη στιγμή για την ομάδα. Δεν έχουμε καταφέρει κάποια πράγματα. Η ψυχολογία βρίσκεται σε ένα κρίσιμο στάδιο. Αλλά εντάξει, η μέρα είναι μπροστά μας. Έτσι την τρως τη χάρη. Θα τις μεταξυπίζουν να το προφέρω λάθος. Και βες. Ποια ζωή την έχουμε. Δώσε. Για πες πώς σου φάνηκε το bungee jumping? Τέλειο. Ήταν καλή εμπειρία. Για πες πώς είναι το bungee jumping? Δεν με θέλει καθόλου ρε Κοίτα. μαλάκα. Δουλειές και αυτές τις καημένοι ρε μαλάκα. Στο μεροκάματο. Και έρχομαι. Έχουμε πιο κλαρίνο σήμερα, αλλά δεν μας προχωράμε. Ελλάδα Ολλανδία μας φύγε μαλάκα. Ελλάδα Ολλανδία μας έχει πάει. 2-0 μας έχει πάει. Μπετονιά, τρίενα. Για να στο παρουσιάζουμε φουλ. Είναι πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Θα γουστάρετε εσείς. Μόνο 299 ευρώ. Θέμα φαγητού μόνο στο Κινέζικο είχε ποσότητα. Έτσι θέλω να νευριάσω με τον εαυτό μου ρε μαλάκα, να με πετάξω. Ό,τι περιμένετε. Έλα. Άρα μαλάκα δεν μπορώ άλλο, έχω νευριάσει τόσο πολύ. Θα χρησιμοποιήσουμε μία πετσέτα. Ναι. Κάτσε να τη βράσω την πετσέτα, περίμενε. Θα βάλω και χθρόβρα εκεί. Εγώ τελείωσα. Με το φτεράκι θα βουτήξεις. Και το σκουβάκι. Τρέξτε Αντώνη. Τρέξτε. Πάρε GoPro. Τρέξτε Αντώνη. Φαντάζεσαι, είδαμε χωρίς βραχή, πάρε ευρώσιμο. Τώρα είναι ξέρεις πως το νιώθεις, πως δεις τη σάουνα. Ναι. Ρε. Καλά. Και τσάπα. Ωπα, αυτό είναι το σχήμα, λάθος. Αυτό, ναι. Έχουμε εμβαθύνει στο γαστρονομικό τουρισμό. Πάμε για ψαράκια. Ναι, μετά από τις ωραίες βουτιές περνάμε σε φαγητό. Ωραίες βουτιές κάνεις. Α, ήρθατε, μόλις κλείνουμε. It's good for you. Βάλε. Περιμένω απόψεις. Δεν έχει
Πρέπει να πληρώσετε, λέει. Πληρώστε, κύριε, για κάποιο χαράκι εδώ πέρα. Είναι αρμένοι. Ξυλοκοπημένοι. Φάγαμε, ήπιαμε, ευχαριστηθήκαμε. Ευχαριστηθήκε. Άμστερνταμ ερχόμαστε. Και θα το ξανακάνω. This one? Yeah, this one. Ah, yes, why not? Yeah? Yeah? Four? Yeah? Yeah. Πού το βάζεις το κρεμμύδι? Γιάμισα. Ναι, σαν να το... Ναι. Πελάκι. You like it? Me? Yeah. Yeah. You have tried it before also. Why? I like it. Ah, Δεν είναι κακό. Το οπτικό φαίνεται πιο... Okay. always nice. Okay. Ναι ρε, ωραία μερικά. Μας βαίνει το κούλα, έραγε. Γράψτε φακάκι, αυτό είναι καλό καιρό. Καλός καιρός. Καλό καιρό είναι εδώ. Καλό καιρό, αυτό δεν είναι. Μες στην βροχή. Τι λες? Δεν είναι δικές μου, αλλά θα σου δώσω. Το αποτύπωμά σου. Το ριφ του ταξιδιού. Γκάρα γκάρα ρε γκάρα ρε γκάρα ρε γκάρα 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 ρε γκάρα. Νομίζω πως συνδέεται ο κέφαλος κάθε φορά που το λες. Συνδέεται. Αποσυνδέεται. Αποσυνδέεται. Ναι ρε μαλάκα. Σουτ σουτ. Θα πεις είμαστε στη τάδε στάση και πρέπει να πάμε εκεί. Πού είμαστε, γιατί ξέρω πού είμαστε, ρε μαλάκα. Είμαστε στην τάδε στάση, πες. Είμαστε στην τάδε στάση. Α, ναι. Κατάλαβες? Θα το σκοτώσω ρε. Λοιπόν, είμαστε στην τάδε στάση και περιμένουμε όλοι μαζί να πάρουμε το τρένο να πάμε στο Shrimp. Να πάμε στο Shrimp. Να πάμε στο Shrimp. Να πάμε στο Shrimp και να φτάσουμε στο κέντρο. Τώρα είστε στο Άμστερνταμ. Yeah, Amsterdam City, baby! Καλώς το μας. Τώρα είστε στο Άμστερνταμ. Shrimp. Shrimp. Oh my yeah. Κλαίω. Έχω γκρινιάξει. Εδώ μένουμε. Ναι ρε. Είμαστε low budget ακόμα. Α, εντάξει, θα γίνει κάποιο. Ο του πουλί νόμιζα αληθινό ήταν εδώ μεταξύ. Και γέρνικο. Ωραία βρώμα. Το ξαναπείς αυτό. Εδώ είναι το σάουερ. My life. Εγώ με ποιον μένω. Το μαζί τζιμόν. Με μπεμπύρι. Ή θάλασσα. Έλα. Παρακαλώ. Μάλλον δεν έχει. Τζίμον, πες χόρεψε. Ναι ρε, μπορώ τώρα. Μέσα στο Άμστερνταμ. Εγώ φταίω. Μια μπύρα πρέπει να πάρει. Λοιπόν ο Τζόνις, Πάγωσε. Τζόνι, βγήκε λίγο, είπε κάτι γεια
Είπε ένα hello motherfuckers. Φώναξε και παρέα. Πήγαινε πιο πίσω ρε μαλάκα. Φώναξε παρέα, φώναξε τους φίλους του. Αλλά του λέω, Johnny, stand back, the night is big, the night is gonna be long. Push it to the hell, back to the hell. Θα έχουμε νέα του Johnny σε λίγο. Εδώ θα ζητάλ. Φανή ιδέα, 4 τσούκες. Πες εσύ, γιατί έχω... 4 τσούσκες vs 4 Balkans. 4 Red Hot Chili Peppers. See you on the other side. We have one more friend, the Johnny. Johnny is a little shit. Little shy. Όχι, για το κράτα λίγο ρε, καλό feedback. Τσούσκα θα παγωθεί. Κράτα λίγο καλό. Δεν απαντάς ρε μαλάκα, καλό feedback. Είπα ρε μαλάκα μετά, καλό feedback. Δεν ακούγεις, πιο δυνατά. Καλό feedback. Κρέπ κουμπάρος. Πού είσαι ρε κουμπάρε? Τι λέει κουμπάρε? Καλά. Πολύ ωραία πέρασε. Τι έκανες? Πουτάνες πήγες? Πήγα και κουμπάρες. Γάμισες? Όχι ρε μαλάκα, πώς κάνω. Τουρισματάκι. Τουρισματάκι. Μαλάκα. Άστο. Τελευταίο βράδυ θα το φάσω, τι λεφτά έχεις? Όχι. Δεν έχω λεφτά πες. Μη σκοτώσουν ανθρώπους, μη κάνουν άλλο, δεν είναι κακό. Εδώ έχουμε μια τσούσκα. Αυτή είναι μια τσούσκα. Με φάτινα ρε. Τώρα αυξάνεται μέσα, μαζί με τη μουσική πάει. Τι ήτανε? Ρε Ανούλα. Ρε Ανούλα, αυτό δεν μπορούσε. Άρεσε. Και μη λέμε μαλακίες. Σκοφίλια από εδώ, τελείω. Πάει μια κλωτσιά. Είσαι γαμάτος μέχρι την ώρα που πρέπει. Λογικά δεν θα φέρεις καθόλου στο βίντεο, δεν με τσιγάρες, δεν μπορώ έτσι ρε μαλάκα. Γεια σας. Γεια σας. Μόλις τις φάγαμε και πάμε να τους φάμε. Κάσα να... Τα Lord είναι σαν αυτά, μέχρι τις 4. Το ένα είναι 37 λεπτά με ένα νυχτερινό λεωφορείο. Μαλάκα. Yeah! Πάρε βασικά. Λίγο μαλάκι γιατί... Στον έχει όρεξη αυτό το στενάζω. Να. Το τζέζα δεν πες. Έχω το πράγμα, φέρε το ευρώ. Κάποια μοιράζω στο συνοικισμό.